Οι άνθρωποι είναι κάπως μοιασμένοι. Στα πρόσωπα όλων είναι ζωγραφισμένη η πιο δυνατή συγκίνηση. Το λόγο τώρα έχει η κυρία καθηγήτρια. Άνθρωποι του Κύριε, πρέπει να μας έχει γίνει πλέον σαφώς αντιληπτό ότι η κυρία Κλέρι Τσαχανασιάν, προσφέροντας αυτό το ποσό, επιθυμεί κάτι το συγκεκριμένο. Έναντι του δισεκατομμυρίου της, επιθυμεί τη δικαιοσύνη. Επιθυμεί όπως η κοινότης μετατραπεί εις μια αντικέμπτη αυτή. Η απέτηση της αυτή θέτει μέσα μας ερωτηματικά. Δεν είμεθα μια κοινωνία δικαίου? Ποτέ ανεχτήκαμε ένα έγκλημα. Μια δικαστική πλάνη. Ψευδορκία. Πολύτε του Κύριε, πράγματι, ανεχθήκαμε την αδικία. Αν επιθυμούμε να κάνουμε τη δικαιοσύνη πράξη, θα πρέπει επιτέλους να πάρουμε στα σοβαρά τα ιδανικά μας. Η ελευθερία διακυβεύεται όταν το δικαστήριο εξαπατάται. Μια νεαρά μητέρα εξωθείται στην αθιότητα. Ο πλούτος έχει τότε νόημα, αν εξ αυτού πηγάζει πλούτος καλοσύνης. Αν δεν μπορείτε λοιπόν να υποφέρετε το κακό, αν δεν μπορείτε να ζήσετε πλέον κατά τα συνθήκας ενός κόσμου αδικίας, τότε θα μπορούσατε να πάρετε το δισεκατομμύριο της κυρίας Τσαχανασιάν και να εκπληρώσετε τον όρο με τον οποίο είναι συνδεδεμένη δωρεάν αυτή. Αυτό σας παρακαλώ να το αναλογιστείτε καλώς, άνθρωποι του Κύριου. Κυρίες και κύριοι, είμαι συγκλονισμένη. Ο λόγος της καθηγήτριας αποδεικνύει ένα ηθικό μεγαλείο τέτοιο που δυστυχώς δεν συναντάμε στις μέρες μας και πολύ συχνά. Θαραλέα υπογράμμισε τις αδικίες, τα ευγένειτα προσέχοντα που δυστυχώς υπάρχουν όπου υπάρχουν άνθρωποι. Άλφρεντι. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, θα ακούσετε τη φωνή του ανδρός, την υποδείξη του οποίου έγινε η δωρεά της κυρίας Τσαχανασιάν. Τη φωνή του Άλφρεντι, του παλιού φίλου της Ευεργέτης. Ο Άλφρεντι είναι ένας εύρωστος άνδρας, 70 περίπου χρονών, από 100% καλή πάστα. Συγκινημένος βέβαια από βαθιά ευγνωμοσύνη, γεμάτος εσωτερική ικανοποίηση. Άλφρεντι, θα ήθελα να σας υποβάλω μια ερώτηση. Θα σεβαστείτε την απόφασή μας για την αποδοχή ή την αποποίηση της δωρεάς της κυρίας Τσαχανασιάν? Θα τη σεβαστώ. Θέλει κανείς να υποβάλει κάποια ερώτηση στον Άλφρεντι? Πολύ ωραία λοιπόν. Προχωρώ στην ψηφοφορία. Όποιος θέλει καθαρά την καρδία να αποδώσει δικαιοσύνη, να σηκώσει το χέρι ψηλά. Κυρίες και κύριοι, στο θέατρο επικρατεί ευλαβική σιγή. Ο σκοπός έχει επιτευχθεί. Η δωρεά της κυρίας Τσαχανασιάν γίνεται αποδεκτή. Ομοφόνος και όχι εξαιτίας των χρημάτων. Και όχι εξαιτίας των χρημάτων. Αλλά για τη δικαιοσύνη. Αλλά για τη δικαιοσύνη. Και επειδή το ζητάει η συνείδησή μας. Και επειδή το ζητάει η συνείδησή μας. Θεέ μου! Οι κύριοι δημοσιογράφοι παρακαλώ να αποχωρήσουν από την έξοδο της σκηνής καλύτερα. Είναι κανείς ακόμα στην πλατεία? Στον εξώστη? Ωραία. Κλείστε γρήγορα τις πόρτες. Δεν επιτρέπεται πια σε κανένα να περάσει μέσα. Σβήστε και τα φώτα. Το φως του φεγγαριού είναι αρκετό. Μπαίνει μέσα από το καράβι του εξώστη. Παρακαλώ σχηματίστε ένα διάδρομο. Πάτε μου, ελάτε παρακαλώ. Λοιπόν, Τέχνο, έφτασε για σένα αυτή η δύσκολη στιγμή. Ένα φιγάρι, κύριε Δήμο. Ναι, βέβαια, πάτε ένα μεγαλύτερο. Σύμφωνα λοιπόν με τον προφήτη Αμώς πρέπει να δείξεις κουράγιο και υπομονή. Πρέπει... Σταμάτα, πάτερ, σταμάτα. Δεν φοβάσαι. Άστο καλύτερα. Δεν φοβάσαι. Όχι και τόσο. Εγώ πάντως θα προσευχηθώ για σας. Να προσευχηθείτε καλύτερα για τον Κίλερ. Ο Θεός να μας ελέγχει. Άλφρεντι,
συγκοπή καρδιάς. Θάνατος από χαρά. Θάνατος από χαρά. Ξεσκέπασέ τον, Μπόμπι. Ο ίδιος, όπως ήταν τότε, πριν από πολύ καιρό, ο μαύρος πάντας. Σκέπασέ τον.